Δεν έχουμε ίδια γούστα. Τι κάνω παιδιά, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα είναι το part 2 από τα ιταλικά snacks που τα δοκιμάζω εδώ πέρα με την Ανούλα. Hi! Το πρώτο βίντεο που θα στο αφήσω σε καρτούλα και κάτω στην περιγραφή το είχαμε κάνει όταν πήγαμε στην Ιταλία, αλλά στο Μιλάνο. Ναι. Τώρα βρισκόμαστε στο Παλέρμο. Οπότε πήγαμε, πήραμε 1, 2, 3, 4, 5 και ίσως 6, θα σας το πω σε λίγο. Anyway, πήραμε 5 συν 1 snacks ιταλικά, τα οποία από ό,τι καταλαβαίνω, έτσι τώρα που τα βλέπω, πιο πολύ με σοκολάτα έχουν να κάνουν. Οπότε ας πούμε γλυκά καλύτερα, γιατί γλυκά είναι. Γλυκά είναι βασικά. Γλυκά είναι. Ναι. Φαίνονται yummy, πραγματικά. Τα έχουμε πάρει εδώ πέρα και 2 μέρες. 2 μέρες και τα βλέπω εκεί και πεινάω. Ακριβώς, αλλά κρατηθήκαμε για να κάνουμε αυτό το βίντεο τώρα. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε, θέλω να σας πω πως αν θέλετε να δείτε και άλλα βίντεο σαν και αυτό, να μην ξεχάσετε τι να κάνουνε. Like, subscribe, καμπανάκι, comment κάτω στα σχόλια. Όλα αυτά, ναι, για να μας δείξετε ότι θέλετε να κάνουμε κι άλλα. Ωραία, λοιπόν, πάμε, είσαι έτοιμη, Άννα? Ναι, να ξεκινήσω με τα δικά μου. Ποια δικά σου? Α, δεν είναι όλα δικά μου. Λοιπόν, με λίγα λόγια, η Άννα θέλει να ξεκινήσουμε με αυτό. Ναι. Της έχει γυαλίσει. Ναι. Οπότε, έλα. Λοιπόν, ξεκινάω με την τόρτα Io and Te. Είναι λάτε και κακάο μαζί, όπως βλέπετε να γράφει. Το λάτε σημαίνει γάλα. Ισχύει. Μου θυμίζει τυραμισού, να σας πω την αλήθεια, γι' αυτό μου έχει κάνει τέτοιο. Και θα σας πω, την πρώτη μέρα που ήρθαμε εδώ πέρα ήθελα να πάρω ένα τυραμισού, αλλά δεν το πήρα τελικά, οπότε ναι. Οπότε... Είναι cake, yummy. By the way, να σας πω ότι το σπαστικό εδώ πέρα στην Ιταλία είναι το γεγονός ότι δεν τα γράφουν στα αγγλικά. Όλες τις συσκευασίες τους γράφουν μόνο ιταλικά, αν είναι δυνατόν. Αλλά τι καθόμαστε και μπαίνουμε σε λεπτομέρειες, ας δοκιμάσουμε. Wow! Ωραία, έχει επικάλυψη. Έχει επικάλυψη, έχει πράγματα μέσα, σχολάτα, κρέμα. Wow! Πώς θα το φάμε τώρα βέβαια? Το κόψουμε κάπως, Περίμενε. Το έχουμε χρησιμοποιήσει αυτό για κάτι άλλο, θα σας πούμε μετά ποιο. Έλα. Λοιπόν, έλα. Έτσι, μεγάλα κομμάτια. Μεγάλα, Ή μωρέ, ξέρεις τι, για να μην φάμε πάρα πολύ. Μα εγώ δεν μπορώ να φάω και πολύ. Ναι, το κόψω έτσι. Οπότε δοκιμάζω πρώτη, γιατί εγώ το άνοιξα. Μόνη μου, αλλά ναι. Μαζί ρε. Α, καλά. 3, 2, 1. Κέικ, ξεκάθαρα κέικ. Μου θυμίζετε κέικ από τα Lidl. Μ' αρέσουν τα κέικ από τα Lidl. Hashtag από τα Lidl. Λοιπόν, μου αρέσουν πάρα πολύ. Ωραία. Εγώ θα βάλω ένα 8 στα 10. Εγώ θα βάλω 7,3 στα 10. Γιατί είσαι τόσο κακός? Ρε φίλε, έχω υψηλά standards. Τι ωραίο είναι. Απλά εντάξει, είναι πολύ κέικ, απλό, δηλαδή εντάξει. Κοίτα, να σου πω κάτι, εγώ θα ήθελα λίγο να ήταν πιο αφράτο ως το κέικ, γιατί δεν είναι τόσο αφράτο, είναι ψιλοστεγνό. Κοίτα, δεν πολύ ισχύει αυτό που λες. Ισχύει. Είναι αφράτο ρε, κοίτα εδώ, κοίτα. Είναι αφράτο, είναι ωραίο. Αφράτο είναι εκεί κοντά που είναι η κρέμα, όχι εδώ στο πλάι ας πούμε. Α, Αυτό εννοώ. Ναι, εδώ πέρα δεν είναι όντως. Και πάλι όμως θα του βάλω ένα 8 στα 10, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ σαν ομορφιά, το έχουν φτιάξει πολύ ωραίο, το έχουν ντεκοράρει πάρα πολύ όμορφα. 8 στα 10. Λοιπόν, επόμενο φαίνεται πολύ yummy. Είναι από την εταιρεία Loacker αυτό το πράγμα. Τορτίνα, 60% λέει κακάο. Triple dark. Triple dark. Τώρα τη φάση δεν ξέρω. Λογικά μπισκότο τέτοιο θα είναι. Δεν έχω ιδέα. Να δούμε. Εγώ νομίζω ότι είναι σκέτο σοκολάτα, δεν είναι μπισκότο. Ναι, τι εννοεί σκέτο, κέικ? Όχι, σοκολάτα, απλά σκληρή. Κοίτα. Τέλειο αυτό. Πολύ καλό αυτό. Είναι μεμονωμένα. Και έχει 3. Μου πέσε το ένα. 3. Πες να είναι έτσι σαν κουφρετοειδή. Έλα, στο είπα. Κοιτάξτε παιδιά, είναι έτσι πολύ ωραία η υφή του, κοιτάξτε, το βλέπετε, πολύ ωραίο. Η σοκολάτα μυρίζει υπέροχα. Ναι, τέλειο, τύπου σοκολατένιο αυγό. Αυτό μου θύμισε πασχαλινό σοκολατένιο αυγό. Ναι, σοκολάτα. Τσιν τσιν. Ναι, κοιτάξτε πως είναι μέσα. Κοιτάξτε εδώ, το βλέπετε πως είναι. Υπέροχο φίλε. Πολύ καλό.
Έχει και γοφρέτα. Είναι πολύ ωραίο. Η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ ωραίο. ναι, θα το ήθελα λίγο πιο γλυκό. Αλλά επειδή είναι. Τι λες, ρε, ούτε καν. Είναι triple chocolate dark εκεί πέρα, τι έλεγε. Ναι, ρε, λιγώνει κιόλας, ρε. Τι πιο γλυκό. Τι λιγώνει, μωρέ, ούτε καν λιγώνει. Είδε ξέρεις τι σημαίνει η λέξη λιγώνει ή είσαι εσχρή. Ξέρω πάρα πολύ καλά τι σημαίνει γιατί είμαι πάρα πολύ γλυκαντζού, δεν λιγώνει. Λιγώνει τόσο πολύ που θέλει νερό. Δεν έχουμε ίδια γούστα. Δεν λιγώνει. Θες να το αναλύσουμε εδώ πέρα τώρα. Τι βαθμολογία δίνεις? Θα βάλω ένα 8 στα 10. Μπορείς να μείνεις εντεμή σε όλα. Δεν είμαι ντεμή. Θα το ήθελα λίγο πιο γλυκό. Οπότε χάνει πόντους από εκεί. 8 στα 10. Εσύ? Εγώ θα το βάλω 8 στα 10, αλλά επειδή το αξίζει, εσύ σε όλο 8 βάζεις. Όχι. Πριν τι έβαλες? 8 στα 10, αλλά γιατί μου άρεσε. Λοιπόν, στο επόμενο δεν θα βάλω 8 στα 10, μόνο και μόνο επειδή το είπα. Αλλιώς θα βάζω 8 στα 10. Όχι, ρε. Καλά. Ανάλογα. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε με ένα άλλο το οποίο το φοβάμαι. Θα σας πω, δεν θέλω να τα αφήσουμε όλα τα χάλια στο τέλος. Είναι αυτό εδώ πέρα. Αυτό είναι η πιο υπερπαραγωγή, ας πούμε. Αυτό εδώ πέρα είναι κάτι πολύ ντόπιο από ό,τι μου είπανε. Ναι. Τι θες να πεις, ναι, Λοιπόν, είναι από την εταιρεία η Φιτσιλιάνη, το οποίο έχει φιστίκι όπως βλέπετε. Λοιπόν, θα σας πω κάτι. Το φιστίκι εδώ στην Ιταλία φημίζεται πάρα πολύ. Φυσικά από τα καλύτερα φιστίκια. Πιστάτσιο. Πάμε να το δοκιμάσουμε γιατί εμένα δεν μου πολύ αρέσουν τα φιστίκια. Οπότε γι' αυτό. Δεν θέλεις τα φιστίκια. Δεν τρελαίνομαι. Παιδιά, εγώ τρελαίνομαι για φιστίκια. Τρελαίνομαι, μ' αρέσουν πάρα πολύ. Φιστίκια και σίκα. Άκυρο, ήθελα να το πω. Τεράστιο. Φαίνεται υπέροχο. Wow. Μυρίζει ωραία η αλήθεια. Φίλε. Μυρίζει ωραία γιατί μυρίζει και φιστίκι και σαν βανίλια κάπως περίεργα. Όχι, έλα ρε φίλε. Wow. Πολύ ωραίο. Wow. Από τη μυρωδιά πιστεύω θα του βάλεις 9 στα 10. Πάμε. Φίλε, είναι υπέροχο. Δεν τρελαίνομαι. Σας προτείνω να μην την ακούτε. Λέει ασυναρτησία αυτή η γυναίκα. Κοίτα, άμα σε κάποιον, όχι δεν του αρέσουν τα φιστίκια, αλλά δεν τα προτιμάει, νομίζω ότι δεν θα του αρέσει και τόσο πολύ, δηλαδή δεν θα το προτιμούσε. Ναι, μένω και τα τρώω τα φιστίκια, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αλλά δεν θα το προτιμήσω, βρε αδερφέ, θα προτιμήσω να πάρω κάτι άλλο. Λοιπόν, εγώ για αυτόν τον λόγο, επειδή δεν το προτιμώ, θα του βάλω ένα 6,5 στα 10. Θα ήθελα λίγο να ηρεμήσεις. Sorry, αλλά δεν τρελαίνομαι για τα φιστίκια. Δεν πας καθόλου καλά. Με έχεις χάνει έξαλλο. Θα επανορθώσω. Γαμάει. 9,4. Κόμμα! Τέλειο. Πάμε στο επόμενο. Εμείς οι δύο πρέπει λίγο να χωρίσουμε τα σανάκια μας. Μου έχει σπάσει τα νεύρα. Λοιπόν, αυτά είναι πολύ κλασικά Ιταλικά. Ringo λέγονται. Το ψάσα στο ίντερνετ. Είναι πολύ κλασικά εδώ πέρα. Είναι πάρα πολύ κλασικά. Είναι μπισκοτάκια. Είναι από την εταιρεία Pavesi. Pavesi, αυτό εδώ. Ναι, είναι πάρα πολύ κλασικά. Αυτό. Έχουμε παρόμοια πάντως νομίζω, Παρόμοια δεν νομίζω. Όχι. Αυτά, by the way, είναι με γέμιση βανίλια. Το λέει και εδώ γιατί έχει και σοκολάτα και αυτά. Το μπισκότο αυτό πρέπει να είναι λίγο διαφορετικό, αλλά θα δείξει. Μικρούτσικα είναι. Αυτό είναι για τον καφέ, ρε παιδιά. Οκ. Και να είναι για το καφέ, ποιο είναι το πρόβλημά σου? Δώσε ένα τώρα. Λοιπόν, από τη μία είναι έτσι και από την άλλη γιουβέτσι. Μυρίζει κανονικό μπισκότο. Ναι, κάτσε στο δείξω πιο κοντά. Να, έτσι είναι. Εντάξει, κομπλέ. Το άνοιξα να στο δείξω, να μέσα είναι έτσι, τύπου όριο. Οκ. Πάμε να δοκιμάσουμε. Άρα. 3-2. Είναι μια χαρά. Είναι μέτριο. Θες λίγο να εξηγήσεις για ποιο λόγο είναι μέτριο? Είναι μπισκότα κοινά που τα βρίσκεις όπου να είναι. Εγώ λόγω της Ιταλίας θα προτιμούσα κάτι πιο super duper wow, ρε φίλε. Κοπελιά, άκου εδώ. Το μέσα, είναι βανίλια. Να σου πω κάτι. Άκου. Αυτό που το κάνει διαφορετικό είναι ότι έχει βανίλια μπισκότο, αλλά έχει και κακάο μπισκότο. Και έχει μια ωραία αντίθεση, ας πούμε. Εντάξει, δεν με τρελαίνει.
οκ. Επίσης, πώς το λένε, τη γέμιση δεν τη νιώθω τόσο πολύ όσο νιώθω το απ' έξω. Ναι, γιατί είναι πιο μεγάλο, ρε. Αυτό, δεν θα έπρεπε να υπάρχει μια ισορροπία γευστικά. Από μένα είναι όχι. Μια χαρά είναι κοπελίτσα. Δεν τρελαίνομαι, γευστικά δεν είναι του γούστου μου. Η εταιρεία Ροκοκόκο, πώς λέγεται, να που πω, no. Θα του βάλω ένα 6 και φτουρνού. Εντάξει, μην είμαι και πάρα πολύ υπερβολική. Ρε φίλε, τι ας... Έλα, πόσο? Ένα 7,8. Τι εντάξει και... Όχι. Καθόλου διαγουστά δεν έχουμε. Okay. Ρε φίλε, δεν είναι κάτι super duper wow, αλλά είναι ωραίο για αυτό που είναι. Δεν με τρελαίνει, δεν με τρελαίνει. Καλά, λοιπόν, φέρω το επόμενο. Λοιπόν, το επόμενο είναι αυτή εδώ η σοκολάτα από την εταιρεία Perugina. Ο Easy μου είπε ότι είναι πολύ γνωστή εδώ πέρα. Ναι, είναι πολύ κλασική ιταλική έτσι, εταιρεία. Σαν να λες, ας πούμε, την ελληνική... Ναι, Ιον. Okay. Αστήρ, ξέρω εγώ. Κοιτάξτε, είναι μια σοκολάτα γάλακτος. Υποτίθεται από την καλύτερη ή τέλος πάντων από τις καλύτερες εταιρείες στην Ιταλία. Λοιπόν, δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι λέει, είναι στα Ιταλικά. Πάμε να τα ανοίξουμε λίγο. Έχει πουτανιέτσα. Κοιτάξτε λίγο. Τι φάση, βλέπω τον εαυτό μου μέσα από τις τρύπες. Hey! Hi! Hello! Μυρίζει κλασική σοκολάτα γάλακτος. Πάρα πολύ ωραία μυρίζει. Μυρίζει ωραία όντως. Και αυτή μυρίζει σαν πασχαλινό αυγό. Μήπως μπει τα πασχαλινά αυγά τα κάνουν από όλες τις σοκολάτες. Ναι, σωστά. Πάμε. Πάρα πολύ ωραία. Μου θυμίζει πάρα πολύ λάκτα, πολύ όμορφη και εμφανισιακά. Θα βάλω εγώ ένα 9 στα 10, γιατί ήταν η καλύτερη, βασικά το καλύτερο snack που φάγαμε. Super duper. Άρα, καλά κάνουν και λένε ότι είναι γνωστή και πολύ καλή. 9,5. Τι λες ρε παιδάκι? Συμφωνούμε παιδιά, ήταν το καλύτερο. Δώσε. Πολύ ωραίο, όντως. Καλά έκανε ο Easy και το επέλεξε, γιατί εγώ όταν πήγαμε στο σούπερ μάρκετ για να τα επιλέξουμε μου σε βάση τώρα που πάρουμε μια σοκολάτα και μου λέει μα είναι από τις γνωστές εταιρείες εδώ πέρα. Λέω οκ, και τα πήραμε. Και τώρα για το έκτο που σας είπαμε πριν λίγο. Κοιτάξτε, ένα από τα πράγματα που το ψάξα στο ίντερνετ και είδα ότι αξίζει να πάρουμε είναι αυτό εδώ πέρα, κρέμα μπιάνκα. Τι λέει μετά? Νοτσιόλε ελάτε. Ναι, νοτσιόλε ελάτε. Με λίγα λόγια, για να μην τα περιπλέκουμε τα πράγματα, έχετε φάει ποτέ Kinder Bueno? Όλοι έχετε φάει. Όποιος δεν έχει φάει Kinder Bueno, να φύγει, unsubscribe, dislike, τον μπούλο. Λοιπόν, εφόσον έχετε φάει Kinder Bueno, αυτό είναι η γέμιση του Kinder Bueno. Ισχύει παιδιά 100%. Το φέραμε εδώ, το δοκίμασε ο Easy, μου το λέει, λέω καλά, λίγο ηρέμησε. Είναι η γέμιση του Kinder Bueno και ως ένας άνθρωπος που παίρνει τη Kinder Bueno, την ανοίγει και γλύφει να τρίχιασα τη κρέμα του Kinder Bueno, αυτό εδώ το αγαπάω. Είναι πραγματικά η γέμιση του Kinder Bueno. Ισχύει παιδιά. Κοιτάξτε το. Αυτό εδώ είναι η γέμιση του Kinder Bueno. Αυτό είναι 10 στα 10 παιδιά. Ναι, αυτό είναι 10 στα 10 ισχύει. Είναι η γέμιση του Kinder Bueno. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να σου το βάλω στο κεφάλι σας. Είναι η γέμιση του Kinder Bueno. Την βρήκαμε. Έπρεπε να πάρουμε για την Αθήνα. Ναι, αλλά είναι 350 γραμμάρια. Το πιο μικρό, είχε και πιο μικρό. Έπρεπε να παίρναμε. Πού το έχεις πιο μικρό? Στο σούπερ μάρκετ, δίπλα εκεί. Απλά εσύ πήγες κατευθείαν στο μεγάλο. Οπότε η νοτσιόλα λάτε ήταν ο νικητής αυτών των snacks. Λοιπόν, να δώσουμε ένα συγχαρητήρια, πάμε όλοι. Ένα συγχαρητήρια, ένα μπράβο, ένα like. Ένα μπραβίσιμο. Έτσι, μπράβο. Σε αυτήν την εταιρεία, συγχαρητήρια, ήταν ότι καλύτερο έχουμε φάει. Πραγματικά. Οπότε, αυτό ήταν. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Τα σπάσαμε λίγο, τα τσουγκρίσαμε, αλλά στο τέλος τα βρήκαμε. Τα βρήκαμε. Η σχέση μας είναι αυτή, αν δεν το καταλάβατε. Τα τσουγκρίσουμε, αλλά στο τέλος τα βρίσκουμε. Τι να κάνουμε. Αυτά, ελπίζω να σου άρεσαν. Εμένα μου άρεσαν τα περισσότερα, όχι όλα, αλλά είναι γούστα αυτά, είναι προτιμήσεις. Οκ, να το πούμε αυτό.
Άμα σας άρεσε, like, γρήγορα. Like, subscribe, καμπανάκια, notifications bells, ξέρετε όλα αυτά. Ήθελα να σε ρωτήσω, όσο λες όλα αυτά, θα ήθελες να κάνουμε και part 3 όταν θα ξανάρθουμε Ιταλία? Ναι! Εννοείται. Ίσως να πάμε στην Ρώμη. Ναι, αλλά να πω κάτι. Θα τα διαλέξω εγώ τα snacks. Ας το καλύτερα που όχι, άσε μας αγόρι μου, άσε μας αγόρι μου. Έλα σε παρακαλώ. Άμα θυμάσαι το προηγούμενο, το part 1, τα μισά τα έχεις διαλέξει εσύ και αυτά που έχεις διαλέξει ήταν μια μάπα. Δεν ήτανε μάπα. Μάπα ήτανε. Μια χαρά ήταν. Πήγαινε δες το προηγούμενο το βίντεο να σου πω εγώ. Εγώ θα τα διαλέξω. Όχι. Εγώ. Αυτά παιδιά. Αν σας άρεσε το βίντεο ξέρετε να κάνετε. Φιλάκια πολλά. Μέχρι την επόμενη φορά. Να είστε όλοι καλά. Και peace and move. Peace and move. Bye. Bye.